Σας καλωσορίζουμε και πάλι στην εκπομπή μας Πες Αλεύρι, που τόσο καιρό σας παρουσιάζουμε διάφορες συνταγές για το σπίτι σας, για την οικογένειά σας. Και σήμερα, όπως βλέπετε, η παρέα μας έχει μεγαλώσει. Κοντά μας είναι τόσο η κυρία Φωτεινή, όσο και ο κύριος Θανάσης Μπαρτζίκας, ο οποίος σήμερα θα μας παρουσιάσει μια υπέροχη συνταγή, την οποία ας μην την πω εγώ, ας την πει ο ίδιος. Τι θα μας παρουσιάσετε, κύριε Θανάση, σήμερα? Φωλίτσες με κοτόπουλο. Μάλιστα. Ας λοιπόν δώσουμε τη σκητάλη στον κύριο Θανάση για να μας παρουσιάσει τις φωλίτσες με κοτόπουλο. Δεν φαντάζεστε πόσες συνταγές είναι αυτές που χρειάζονται είτε άμεσα είτε έμεσα το ωραίο αυτό προϊόν που λέγεται αλεύρι. Και μάλιστα ακόμα περισσότερο το αλεύρι μάνα. Λοιπόν, όπως σας προείπαμε, η συνταγή λέγεται φωλίτσες με κοτόπουλο και είναι μια πρωτότυπη συνταγή για να σερβίρετε το κοτόπουλο κάπως διαφορετικά στους φίλους σας ή στην οικογένειά σας. Αφού λέει κοτόπουλο, οπωσδήποτε θα έχει κοτόπουλο και μάλιστα έχουμε φιλέτο κοτόπουλο από μπουτάκια, μπορείτε να βάλετε φιλέτο κοτόπουλο στήθος, οτιδήποτε, ξεκοκαλισμένα μπουτάκια εν πάση περιπτώσει. Θα έχει κρεμμυδάκι, θα έχει αλατάκι οπωσδήποτε, αυγά, γάλα, τυρί, βούτυρο, ντοματούλες, μοσχοκάριδο, πιπέρι και ούτω καθεξής. Και λίγο κεφαλοτήρι. Λοιπόν, υπάρχουν όμως τρεις φάσεις μέσα στις οποίες γίνεται αυτό το φαγητό. Η πρώτη φάση, κατά σειρά προτεραιότητος, είναι να κάνουμε μία ζύμη από αλεύρι μέσα με την οποία θα κάνουμε τις φωλίτσες αυτές. Μια πολύ απλή ζύμη με αλεύρι, αρκεί να το ζυγίσουμε. Θα βάλουμε εδώ τη ζυγαριά και αυτό το οποίο το ζυγίζει μόνη της στη ζυγαριά και θα πάρουμε αλεύρι πολλαπλής χρήσεως ή για όλες τις χρήσεις όπως λέγεται, το κίτρινο αλεύρι μόνο, που είναι στην κίτρινη συσκευασία. Να βάλουμε περίπου 300 με 350 γραμμάρια. Νομίζω ότι είναι αρκετό. Στη θέση του. Ανάλογα με τα γούστα σας, μέσα στο αλεύρι αυτό, αφού του κάνουμε λίγο μία τρυπούλα εδώ πέρα για να βάλουμε τα άλλα υλικά, εκτός από το λάδι και το αλάτι, μπορείτε να βάλετε ή ξύδι, αν θέλετε τη ζύμη τραγανή, ή ένα αυγό, αν θέλετε τη ζύμη μαλακή. Δεν ξέρω ποια είναι τα γούστα σας, αλλά εν πάση περιπτώσει μπορείτε να επιλέξετε μεταξύ των δύο. Εγώ θα προσθέσω τα υλικά, μία κουταλιά του γλυκού αλάτι, δύο κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, θα βάλουμε και 2 κουταλιές της σούπας, εγώ προτιμώ το ξύδι γιατί μου αρέσουν τα τραγανά. Και έτσι πολύ απλά θα αρχίσουμε να ζυμώνουμε. Πρώτα με αυτά τα υλικά όπως είναι, τα ανακατεύουμε και μετά το νεράκι. Θα πάρει περίπου μία κούπα νερό. Με τις ζύμες πάντοτε στο περίπου λέω το νερό, γιατί κάθε αλεύρι και κάθε μάρκα και κάθε τύπος αλεύρου έχει διαφορετική απορροφητικότητα στο νερό. Έτσι λοιπόν δεν μπορώ να πω ούτε με γραμμάρια ούτε με λίτρα ακριβώς το νερό. Όπως βλέπετε, πολύ γρήγορα και εύκολα η ζύμη άρχισε να γίνεται. Θα κάνουμε μία ζύμη μέτρια, ούτε πολύ σφιχτή, ούτε πολύ αφράτη, γιατί αυτή θα την ανοίξουμε σε ένα φύλλο. Όπως βλέπετε εδώ, έχει αρχίσει η υφή της να συγκεκριμενοποιείται. Την δουλεύουμε έτσι αρκετά, γιατί η ζύμη θέλει το πέδεμά της λιγάκι.
για να γίνει καλή και στρωτή, έτσι που να μπορέσουμε να την ανοίξουμε σε φύλλο. Μη φοβάστε, είναι μια χαλαρωτική άσκηση. Αν έχετε νεύρα, νομίζω ότι θα σας ωφελήσει. Αν δεν έχετε, δεν θα κοιμηθείτε κιόλας από την ανία. Έχει ενδιαφέρον. Εδώ είμαστε. Αυτή τη ζύμη τώρα θα την αφήσουμε να ξεκουραστεί. Φωλίτσες κοτόπουλου. Υλικά για 12 φωλίτσες. Για τη ζύμη. 300 γραμμάρια αλεύρι μάνα στην κίτρινη συσκευασία. 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. 2 κουταλιές της σούπας ξύδι ή 1 αυγό. 1 κούπα νερό 150 ml. 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Για τη γέμιση. 1 διπλό φιλέτο κοτόπουλο. 3 κρεμμυδάκια φρέσκα. Λίγο λάδι ή βούτυρο για το σοτάρισμα. 1 ποτήρι λευκό κρασί. Αλάτι, πιπέρι. Για την μπεσαμέλ. 100 γραμμάρια αλεύρι μάνα χρυσό. 100 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη. 1 λίτρο φρέσκο γάλα. 2 αυγά. 1 κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο. 70 γραμμάρια κεφαλοτήρι. Αλάτι, πιπέρι. Ένα ξύλο κοπής για να κόψουμε τα υλικά μας. Όπως θα δείτε αργότερα και στη συνταγή, έχουμε 3 κρεμμυδάκια, φρέσκα κρεμμυδάκια, τα οποία τα καθαρίσαμε και τώρα τα ψιλοκόβουμε. Τα κόβουμε ψηλά-ψηλά, μαζί και το πράσινό του, όσο βέβαια είναι τρυφερό. Αυτό που δεν είναι τρυφερό και είναι ψιλομαραμένο στην άκρη, το πετάμε. Το βάζουμε στην άκρη. Πάντοτε καλό θα είναι κάτω από το ξύλο κοπή σας να βάζετε ένα βετέξ. Ένα υγρό βετέξ, στραγγισμένο δηλαδή, και με αυτόν τον τρόπο, βάζοντας το βετέξ από κάτω, αποκτάει σταθερότητα το ξύλο κοπή σας και δεν σας γλιστράει. Πάμε λοιπόν στα φιλέτα του κοτόπουλου. Αυτά θα τα πάρουμε και θα τα κόψουμε σε ψηλά κομματάκια. Ψιλοκομμένα λοιπόν τα φιλέτα μας. Πάντοτε βολεύει όταν είναι ψιλοκομμένο το φιλέτο του κοτόπουλου ή το οποιοδήποτε κρέας. Είναι πολύ πιο γρήγορη η διαδικασία του σοταρίσματος, του τσιγαρίσματος, να σας το πω με διαφορετικά λόγια. Γίνεται πολύ πιο γρήγορα, γιατί επειδή είναι μικρή η μάζα από τα κομματάκια, αμέσως παίρνουν, και ειδικά το κοτόπουλο δεν θέλει και πάρα πολύ. Εσείς που θα πάρετε, εγώ έχω τώρα μπούτι φιλέτο, εσείς που θα πάρετε στήθος φιλέτο, δεν θα σας το πω με γραμμάρια και τα λοιπά, ένα στήθος διπλό αρκεί. Αλλιώς σε μπούτι φιλέτο για τα 12 περίπου, για τα 12 κομματάκια που θα κάνουμε, εδώ τις 12 φωλίτσες μας, θα χρειαστείτε περίπου 350 με 400 γραμμάρια, ούτε καν μισό κιλό.
Τα τεμαχίσαμε. Τώρα θα φύγουμε από τον πάγκο και θα πάμε στα μάτια να στιχαρίσουμε το κοτόπουλο και να φτιάξουμε και κάτι άλλο το οποίο θα μας χρησιμεύσει όσο αυτό το αλεύρι ξεκουράζεται. Έχουμε μεταφερθεί λοιπόν εδώ πέρα στα μάτια να σοτάρουμε το κοτόπουλο. Για να το σοτάρουμε θα βάλουμε λίγο λαδάκι στο τηγάνι. Και θα ξεκινήσουμε από τα κρεμμυδάκια. Ένα καλό κόλπο για να μαραθούν εύκολα τα κρεμμύδια και να μην καούν από το πολύ σοτάρισμα είναι πρώτα απ' όλα να τα τρίψουμε με λίγο αλάτι. Βάζουμε λίγο αλάτι και τα τρίβουμε. Και αφού ζεσταθεί το τηγανάκι, που μάλλον ζεστάθηκε, τα βάζουμε μέσα. Να το δυναμώσω. Πρώτα λοιπόν βάζουμε το φρέσκο το κρεμμυδάκι, το οποίο το έχουμε τρίψει με λίγο αλάτι. Θα ετοιμάσω τώρα, μια που θα το σβήσουμε μετά, θα χρειαστούμε για αργότερα ένα ποτήρι λευκό κρασί. Ένα ποτήρι λευκό κρασί που δεν έχουμε για πέταμα, δεν θέλουμε ξύδι, ένα ποτήρι λευκό κρασί από αυτό που πίνουμε. Έχει πολύ μεγαλύτερη ποιότητα το φαγητό όταν χρησιμοποιούμε για να κρασί στο φαγητό μας. Έχει πολύ μεγαλύτερη ποιότητα όταν είναι ποιοτικό και το κρασί. Στην υγεία σας. Είναι και δυνατό. Έχει αρχίσει εδώ η φωτιά λοιπόν να παίρνει το κρεμμυδάκι. Θα το αφήσουμε λοιπόν να ψιλομαραθεί πρώτα και μετά θα προσθέσουμε το κοτόπουλο. Φίλες και φίλοι, η μαγειρική δεν είναι απλώς να βγάλουμε μια υποχρέωση. Είναι και ένα χόμπι, είναι μια ενασχόληση, είναι μια διέξοδος, είναι μια εκτόνωση. Πείτε το όπως θέλετε. Γι' αυτό όταν μαγειρεύετε φτιάξτε τη διάθεσή σας. Πιάστε και λίγο κρασάκι από αυτό το οποίο θα χρησιμοποιήσετε στη μαγειρική σας. Είμαι σίγουρος ότι ακολουθώντας αυτά το φαγητό σας θα βγει πιο νόστιμο. Θα βγει με μεγαλύτερο μεράκι, θα βγει με άλλη απόχρωση. Όπως βλέπετε έχει αρχίσει εδώ και μαραίνεται το κρεμμυδάκι και ήρθε η ώρα να βάλουμε το κοτόπουλο. Ρίχνουμε και το κοτόπουλο εδώ. Να σοταριστεί. Το ανακατεύουμε καλά για να πάει σε όλα τα τεμάχια, να πάει παντού το λάδι, γιατί αλλιώς άμα το αφήσουμε έτσι θα κολλήσουν μεταξύ τους. Εμάς μας ενδιαφέρει να είναι μικρά κομματάκια χωρισμένα. Θα δείτε αργότερα γιατί. Θέλει λοιπόν ένα σοτάρισμα. Για αυτούς θα δείτε ότι στη συνταγή γράφει ή βούτυρο ή λάδι. Για αυτούς που θέλουν ένα επιπλέον άρωμα στο φαγητό τους και δεν θέλουν
είναι θέμα επιλογής, μπορούν να βάλουν βούτυρο αντί για λάδι. Βεβαίως το ελαιόλαδο είναι ό,τι εξαιρετικότερο σαν προϊόν. Εδώ μας χωρίζει από τους βόρειους λαούς στην μαγειρική μας. Είναι ό,τι πιο εξαιρετικό και για την υγεία μας αλλά και για τη γεύση. Εν πάση περιπτώσει, ήθελα να συμβουλεύσω αυτούς οι οποίοι ωρεύονται το άρωμα που δίνει αυτό το βούτυρο το φρέσκο, να βάλουν μισό βούτυρο, μισό λάδι. Έτσι επιτυγχάνουμε δύο πράγματα. Έχουμε πιο ελαφρύ το φαγητό από το να ήταν σκέτο βούτυρο, αλλά επίσης δεν μαυρίζει το λάδι όταν καίγεται. Αν θα βάλετε το βούτυρο, συγγνώμη. Αν θα βάλετε σκέτο βούτυρο και θερμανθεί αρκετά, θα δείτε ότι παίρνει και μαυρίζει. Αν θα το βάλετε μισό και μισό με το λάδι, θα δείτε ότι δεν μαυρίζει. Κάπου εδώ θα προσθέσουμε πολύ απλά κατά το δοκούν αλάτι και πιπέρι. Έξτρα μυρωδικά δεν θα βάλω, γιατί επειδή θα χρησιμοποιήσουμε και μπεσαμέλ, στην μπεσαμέλ μέσα θα έχω βάλει, θα προσθέσω αργότερα μοσχοκάριδο. Είμαι της γνώμης να μην τα μπερδεύουμε πολύ τα μυρωδικά. Στο τέλος δεν ξέρουμε τι τρώμε. Έχει αρχίσει και σοτάρεται καλά, παίρνει χρώμα το κοτοπουλάκι. Ωραία. Και εδώ ήρθε η ώρα να προσθέσω και αυτό το κρασάκι. Αυτό θα αφήσουμε να το πιει το κρασί. Να πάρει την αψάδα του, να φύγει το αλκοόλ και να μείνει η γεύση και η μυρωδιά, το άρωμα. Πιπεράκι λοιπόν. Καλό είναι να χρησιμοποιείτε φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Το άρωμά του βγαίνει εκείνη τη στιγμή και δίνει μια άλλη τονικότητα στο φαγητό. Πιπεράκι λοιπόν, επίσης όσο θέλετε εσείς. Εγώ δεν θα καθίσω να σας πω μια κουταλιά του γλυκού ή ξέρω εγώ. Αυτά είναι προσωπικές προτιμήσεις του καθενός που μαγειρεύει, το πόσο πικάντικο ή όχι θέλει το φαγητό του. Εδώ έχει φύγει το αλκοόλ, το αφήνουμε λιγάκι στη φωτιά για 5-10 λεπτά να σιγοβράσει. Φωλίτσες κοτόπουλου. Υλικά για 12 φωλίτσες. Για τη ζύμη. 300 γραμμάρια αλεύρι μάνα στην κίτρινη συσκευασία. 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. 2 κουταλιές της σούπας ξύδι ή 1 αυγό. 1 κούπα νερό 150 ml. 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Για τη γέμιση. 1 διπλό φιλέτο κοτόπουλο. 3 κρεμμυδάκια φρέσκα. Λίγο λάδι ή βούτυρο για το σοτάρισμα. 1 ποτήρι λευκό κρασί. Αλάτι, πιπέρι. Για την μπεσαμέλ. 100 γραμμάρια αλεύρι μάνα χρυσό. 100 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη. 1 λίτρο φρέσκο γάλα. 2 αυγά. 1 κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο. 70 γραμμάρια κεφαλοτήρι. Αλάτι, πιπέρι. Πέρασαν γύρω στα 7 λεπτά. Αυτό έχει βράσει, επειδή θα έχει και άλλη θερμική επεξεργασία. Για να μην στεγνώσει, δεν θα το βράσουμε πάρα πολύ. Θα το αφήσουμε λοιπόν μετά από 7 λεπτά περίπου. Όσο έβρασε, έβρασε. Το αποσύρουμε.
Το αποσύρουμε να το βάλουμε κάπου εδώ και στο ίδιο μάτι που είναι και ζεστό θα βάλουμε ένα κατσαρολάκι να κάνουμε μια μπεσαμέλ, μια απλή μπεσαμέλ. Για αυτή την απλή την μπεσαμέλ έχω βάλει εδώ σε αυτή τη γαλατιέρα, σε αυτό το άλλο το κατσαρολάκι, έχω βάλει γάλα, γιατί πολύ πιο εύκολα γίνεται η μπεσαμέλ όταν συμπληρώσουμε με ζεστό γάλα και όχι κρύο. Δεν σβολιάζει. Αμέσως παίρνει την υφή της. Λοιπόν, εδώ θα βάλουμε πρώτα 100 γραμμάρια βούτυρο. Είναι αυτά τα βούτυρα που έχουν διάφορες διαβαθμίσεις και σου λέει 25, 50, 75 και ούτω καθεξής. 100 γραμμάρια βούτυρο θα πάρουμε να το βάλουμε μέσα στο κατσαρολάκι, να το αφήσουμε να λιώσει. Η φωτιά πρέπει να είναι μέτρια για να μην μαυρίσει το βούτυρο και επίσης όσο βούτυρο τόσο αλεύρι. 100 γραμμάρια αλεύρι. Το βάζουμε μέσα εδώ και το αφήνουμε να ψηθεί καλά, σε χαμηλή φωτιά όμως, να ψιλοκαβουρντιστεί μαζί με το βούτυρο. Καλό είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα τέτοιο σύρμα και αφού σβήσω και το γάλα, αρχίζουμε και βάζουμε σιγά σιγά το γάλα από πάνω. 1 λίτρο γάλα. Και αναδεύουμε συνεχώς για να μην σβολιάσει. Παίρνει ένα ωραίο κρεμώδες άσπρο χρώμα. Πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα θα δείτε ότι όσο πάει θα γίνεται πιο σφιχτή η κρέμα αυτή και ακόμα πιο σφιχτή και ακόμα πιο σφιχτή. Εσείς θα την κάνετε όσο σφιχτή θέλετε. Εδώ δεν τη θέλουμε πολύ σφιχτή γιατί θέλουμε να την περιχύσουμε και άρα θα το βγάλουμε από τη φωτιά γρήγορα. Γιατί στο τέλος θα γίνει στόκος. Αναδεύουμε συνεχώς για να μην σβολιάσει, όπως σας είπα, το προϊόν, να είναι ωραίο και λίο στην υφή του. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι. Το βγάζω από τη φωτιά. Λίγο ακόμα. Ωραία. Βγαίνει από τη φωτιά. Τώρα προσθέτουμε λίγο αλατάκι, πιπέρι, φρεσκοτριμμένο πιπέρι όπως και πριν, που του δίνει άρωμα και επίσης καλό είναι να προσθέσουμε και λίγο μια κουταλιά του γλυκού
μοσχοκάριδο. Αυτό δίνει ένα ιδιαίτερο άρωμα στην μπεσαμέλ. Και αφού το κάνουμε όλο αυτό, παίρνουμε και 2 αυγά και τα βάζουμε μέσα στην μπεσαμέλ. Ανακατεύουμε καλά και γρήγορα για να μην ψηθεί το αυγό, επειδή είναι ζεστή η μπεσαμέλ. Πρέπει να το ομοιογενοποιήσουμε το συντομότερο δυνατό. Έτσι και κάναμε. Τώρα μέσα στην μπεσαμέλ καλό είναι να βάλουμε λίγο κεφαλοτήρι. Αυτό εξαρτάται και κατά πόσον το θέλετε αλμυρό ή όχι, πόσο αλάτι έχετε βάλει προηγουμένως. Εγώ θα βάλω και λίγο μέσα, αλλά και λίγο από πάνω. Έτσι λοιπόν θα τρίψω εγώ λίγο κεφαλοτήρι. Θα χρειαστείτε για αυτή την ποσότητα της μπεσαμέλ γύρω στα 70 γραμμάρια κεφαλοτήρι. Ξέχασα να σας πω προηγουμένως, τώρα που τρίβω, ότι το αλεύρι αυτό με την πολύ γλουτένη το χρησιμοποίησα στην μπεσαμέλ γιατί και λιγότερο σβολιάζει και δίδει μια πολύ ωραία υφή λόγω της γλουτένης που περιέχει. Θα μπορούσατε να βάλετε και απλό, αλλά εν πάση περιπτώσει μια που το έχουμε να μην το εκμεταλλευτούμε, να κάνουμε το maximum, ας πούμε, να πάρουμε το maximum της γεύσης στην μπεσαμέλ. Με το κεφαλοτήρι και την αφήνω στην άκρη για να κάνουμε επιτέλους τη ζύμη μας. Ωραία. Μικρές συμβουλές. Εάν θέλετε τη ζύμη τραγανή, θα βάλετε 2 κουταλιές της σούπας ξύδι. Εάν θέλετε τη ζύμη αφράτη, θα βάλετε 1 αυγό. Ήρθε η ώρα λοιπόν για τη ζύμη μας. Η ζύμη θα την ανοίξουμε σε ένα φύλλο 1 με 2 χιλιοστά. Πρώτα όμως πρέπει να αλευρώσουμε καλά τον μπάγκο για να μην μας κολλάει. Έχει έρθει σε κατάσταση ευπλαστότητας. Είναι εξαιρετική. Και τώρα κι εμείς θα ανοίξουμε ένα φύλλο. Πάρα πολύ απλά, με αυτή την ωραία τη βέργα, ανοίγουμε ένα φύλλο, όπως σας είπα, σε ένα πάχος περίπου 1,5 με 2 χιλιοστά. Εν τω μεταξύ, για να γίνονται όλα στην ώρα τους και να μην χάνουμε χρόνο, έχω ανάψει εγώ το φούρνο για να γίνει μια προθέρμανση εκεί στους 170 βαθμούς. Και θέλω 170 και όχι 180, γιατί επειδή θα μπουν διάφορα υλικά, μπεσαμέλ που έχουν μια ρευστότητα και ένα πάχος, καλό είναι να έχουμε λίγο πιο χαμηλή θερμοκρασία από ό,τι συνήθως, για να τους δώσουμε το χρόνο να ψηθούν μέσα και να σφίξουν. Μη καεί απ' έξω δηλαδή και είναι νερουλό από μέσα. Εξαιρετικό φύλλο. Μια χαρά.
να βάλω λίγο αλεύρι από κάτω. Ωραία. Είναι σαν ένα φύλλο για πίτα. Εδώ θα πάρουμε ένα τέτοιο, ένα κουπάκι, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε έτσι σαν κουπάτ για να κάνουμε αυτά τα στρόγγυλα. Γιατί σε φορμάκια ατομικά ή σε αυτό το ταψάκι που είναι φορμάκια πολλά, αυτά είναι 12, 3x4, θα λαδώσουμε. Το λάδι είναι εδώ. Θα πάρουμε και θα λαδώσουμε. Τώρα παίρνουμε αυτά εδώ τα ωραία, τα στρόγγυλα ζυμαράκια και τα βάζουμε εδώ μέσα. Αυτά που περισσεύουνε μην τα πετάτε, Είμαστε σε χαλεπούς καιρούς και στην κουζίνα η φιλοσοφία πρέπει να είναι να μην πετιέται τίποτε παρά μόνον τα τσόφλια. Και τα κόκαλα, εν πάση περιπτώσει, σε άλλες περιπτώσεις. Έτοιμα. Και τώρα τι θα κάνουμε? Κάτι πολύ απλό. Θα τα γεμίσουμε. Να και το κοτοπουλάκι. Το παίρνουμε με μια τρυπητή κουτάλα να μην έχει πολλά ζουμιά και βάζουμε από λίγο σε καθένα. Μην το βάλουμε μέχρι επάνω, γιατί πρέπει να αφήσουμε χώρο και για την μπεσαμέλ. Εξαιρετικά. Για όσους θέλουν μπορούν να βάλουν και πράσο. Έχει μια διαφορετική γεύση, αλλά είναι ωραίο και γλυκό. Ακριβώς τα έφερα. Εκείνο που δεν θα έρθει ακριβώς και θα έρθει αρκετό είναι η μπεσαμέλ, γιατί για να διευκολύνω την κατάσταση, ό,τι μείνει από την μπεσαμέλ μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε, να την ξαναζεστάνετε με λίγο γαλατάκι και να την χρησιμοποιήσετε σε παστίτσιο, σε μουσακά, σε οτιδήποτε. Γιατί τα 100 γραμμάρια να πάρω ένα κουταλάκι ακόμη, τα 100 γραμμάρια βούτυρο, 100 γραμμάρια αλεύρι και 1 λίτρο γάλα είναι πάρα πολύ εύκολο για να το θυμάται κανείς όταν κάνει μπεσαμέλ. Και βέβαια είναι και η δοσολογία για να κάνετε, κοιτάξτε, έχει λιώσει το κεφαλοτήρι και έχει γίνει έτσι ωραίο μαστιχάτο. Και είναι μια ωραία δικαιολογία, μια ωραία δοσολογία για να κάνετε ένα ταψί είτε με παστίτσιο, είτε μουσακάκι, ούτω καθεξής. Βάζουμε λοιπόν από πάνω, το καλύπτουμε με μπεσαμέλ. Όχι πάρα πολύ, γιατί θα φουσκώσει και λίγο αυτή.
σε όλα. Για να το κάνουμε ακόμα πιο όμορφο, αυτό θα ροδίσει τώρα και όμορφο θα βγει, αλλά ας το κάνουμε ακόμα πιο όμορφο, πάρουμε και μια ντοματούλα, να την κόψουμε σε ψηλές φετούλες και να βάλουμε από ένα κομματάκι από μια φετούλα από πάνω. Και για να γίνει ακόμα πιο όμορφο και πιο νόστιμο, να βάλουμε και πάνω από την ντοματούλα και λίγο κεφαλοτηράκι ακόμη. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, θεατές αυτής της ωραίας εκπομπής, δεν έχουμε πια παρά να βάλουμε αυτό το ταψάκι, αυτές τις φορμούλες στο φούρνο μας που έχουμε προθερμάνει ήδη. Ωραία. Και να το περιμένουμε για 40 περίπου λεπτά. Κάπου εδώ φεύγω από το πλάνο και φουρνίζω. Για το ψήσιμο. Το ψήνουμε στους 170 βαθμούς Κελσίου για 40 λεπτά. Φίλες και φίλοι, 40 λεπτά πέρασαν με το ρολόι όπως το είχαμε πει. Βεβαίως, ο δικός μας ο φούρνος τόσο το έκανε. Τώρα για 5 λεπτά πάνω, 5 κάτω, μην το κάνετε και θέμα, γιατί κάθε φούρνος έχει ένα διαφορετικό θερμοστάτη, άλλοι είναι πιο δυνατοί, άλλοι είναι πιο αδύνατοι, ξέρω εγώ με αυτή την τεχνολογία. Πάντως παρουσιάζουν ανομοιογένεια. Έτσι λοιπόν, εσείς φροντίστε να τα δείτε να ροδίζουνε μεν, να μην καίγονται δε, γιατί όσο περισσότερο το ψήσετε θα στεγνώσει και θα χάσει πολύ από τη γεύση του. Να είναι ροδαλό. Πάω να το βγάλω λοιπόν για να σας το παρουσιάσουμε. Να κλείσω και το φούρνο. Εδώ είναι. Ωραία και χνιστά. Για να κάνουμε κάτι εδώ τώρα, να σερβίρουμε και σε κανένα πιάτο. Λοιπόν. Αλλά βγαίνει πολύ εύκολα. Είναι σημαντικό να λαδώνουμε. Και αυτό βγαίνει εύκολα. Να λαδώνουμε καλά. Τις φορμίτσες. Και με τα λίγα υλικά που έχουμε να κάνουμε και ένα μικρό ντεκόρ. Αφού περίσσεψε αυτή η ντοματούλα, έτσι θα την αφήσουμε παραπονεμένη. Τα κάνουμε έτσι σαν λουλουδάκια. Ας το βγάλω το καδίο.
Ωραία. Φίλες και φίλοι, κάπου εδώ, ευτυχώς ή δυστυχώς, μάλλον δυστυχώς, εγώ είχα όρεξη και για παραπάνω, δεν ξέρω η δικιά σας υπομονή πώς πάει. Κάπου εδώ λοιπόν φτάσαμε στο τέλος, ολοκληρώσαμε τη συνταγή μας. Τη συνταγή που προσφέρει το αλεύρι μάνα με τις πολλές ποικιλίες, κάθε αλεύρι για κάθε σκοπό. Και να καλέσουμε πάλι, όπως ξεκινήσαμε, τρεις να σας αποχαιρετήσουμε. Ο Σάκης και η Φωτεινή λοιπόν. Από όλους εμάς ευχόμαστε καλή όρεξη, καλή επιτυχία στη συνταγή σας και ραντεβού ξανά. Το πότε θα το δούμε. Γεια σας. Φωλίτσες κοτόπουλου. Υλικά για 12 φωλίτσες. Για τη ζύμη. 300 γραμμάρια αλεύρι μάνα στην κίτρινη συσκευασία. 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. 2 κουταλιές της σούπας ξύδι ή 1 αυγό. 1 κούπα νερό 150 ml. 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Για τη γέμιση. 1 διπλό φιλέτο κοτόπουλο. 3 κρεμμυδάκια φρέσκα. Λίγο λάδι ή βούτυρο για το σοτάρισμα. 1 ποτήρι λευκό κρασί. Αλάτι, πιπέρι. Για την μπεσαμέλ. 100 γραμμάρια αλεύρι μάνα χρυσό. 100 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη. 1 λίτρο φρέσκο γάλα. 2 αυγά. 1 κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο. 70 γραμμάρια κεφαλοτήρι. Αλάτι, πιπέρι. Για το ψήσιμο. Το ψήνουμε στους 170 βαθμούς Κελσίου για 40 λεπτά.